Θα πάμε στην Βέρεια πριν από λίγες ημέρες, βέβαια. Είναι αυτό το πλάνο, αυτές τις φωτογραφίες, αυτά τα πλάνα, οι εικόνες. Είδαμε στο διαδίκτυο τις ανθισμένες ροδακινιές και είπαμε σε μία από τις επόμενες εκπομπές για να χαλαρώσουμε και λίγο το κλίμα. Θα συνδεθούμε εκεί με κάποιον εκπρόσωπο της περιοχής προκειμένου να δείξουμε τα πλάνα, τις εικόνες και να ξεκινήσουμε και μία συζήτηση και να ξεφύγουμε και λίγο και να νιώσουμε και όμορφα. Ποιος είναι ο κύριος τώρα εκπρόσωπος περιοχής που θα ξεκινήσουμε και θα μιλήσουμε? Είναι ο κύριος Ζήσης Πατσίκας, πρόεδρος τουριστικού ομίλου Βέρειας. Να τον καλησπερίσουμε, να τον ευχαριστήσουμε. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλησπέρα, καλησπέρα. Πόσο χαίρομαι που μιλάμε με Κρήτη. Απίστευτο. Η αλήθεια είναι, ζείτε σε ένα πανέμορφο τόπο, η αλήθεια είναι. Όπως και η Κρήτη, έχει τις ομορφιές της. Εμείς εδώ έχουμε τις ανθισμένες αμυγδαλιές. Πολλές χιλιάδες εικόνες βέβαια και στους τέσσερις νομούς. Εσείς έχετε τις ροδακινιές. Αν εξαιρέσουμε τη θάλασσα, έχουμε πολλά κοινά ως περιοχή, η Μακεδονία και η Κρήτη, το γνωρίζετε αυτό. Εδώ είναι έτσι η πηγή, το κύτταρο των ποροφόρων δέντρων. Εκεί προμηθευόμαστε το λάδι μας, τις ελιές μας, έτσι και απολαμβάνουμε και εκεί τις ομορφιές της Κρήτης. Για πείτε μας για αυτό το ξεχωριστό φαινόμενο. Κοιτάξτε, με τις ανθισμένες. Βέβαια, ναι, πάμε. Είμαστε μια εθελοντική πρωτοβουλία που πριν από 6-7 χρόνια αποφασίσαμε να αναδείξουμε αυτή την ομορφιά που δημιουργούν οι ανθισμένες ροδακινιές. Είναι ένα φυσικό φαινόμενο το οποίο βέβαια το δημιούργησαν οι άνθρωποι, γιατί είναι προϊόν της συστηματικής καλλιέργειας του ροδάκινου από αγρότες. Και μέσω του διαγωνισμού φωτογραφίας, μέσω κάποιων δράσεων που κάνουμε κάθε χρόνο, όπως χθες, μια ποδηλατάδα στις ανθισμένες ροδακινιές, την Κυριακή. Σωστά. Περιπάτους κλπ. Προσπαθούμε να προκαλέσουμε τον κόσμο να έρθει να το δει από κοντά το φαινόμενο. Και λύνεται και απορίες αναφορικά με την καλλιέργεια της ροδακινιάς. Ακριβώς. Ναι, πάντα έχουμε και κάποιους ειδικούς γεωπόνους, παραγωγούς μαζί μας, να μιλήσουν, ξέρετε. Μικρή πόλη είμαστε, αλλά και η Θεσσαλονίκη είναι κοντά. Ξέρετε κάτι. Η αστικοποίηση λίγο μας έφερε μακριά από τους αγρότες. Κάνατε το αυτονόητο, ένα συγκριτικό πλεονέκτημα, μια δυναμική μέσα από τις ροδακινιές και αυτή την πανέμορφη εικόνα των ανθισμένων δέντρων. Είπατε, εδώ είμαστε. Πάμε να κερδίσουμε μέσα από αυτό και να ανοίξουμε και άλλους δρόμους. Ακριβώς. Κοιτάξτε, είναι πολύ όμορφα να υποδεχόμαστε όλη την άνοιξη όπως αυτή την περίοδο με αυτές τις όμορφες εικόνες, πόσο μάλλον να το βιώσουμε από κοντά εδώ στην περιοχή μας που έχει και άλλα πάρα πολλά πράγματα να επισκεφτεί κανείς. Βέβαια. Οι ροδακινιές είναι αυτό, έχει δώσει μια φρέσκια εικόνα στο τουριστικό προϊόν. Ξέρετε, είναι εδώ η πατρίδα του Φιλίππου και του Μεγάλου Αλεξάνδρου με φοβερούς αρχαιολογικούς χώρους, φυσικά τοπία, λίμνες, ποτάμια. Αξίζει πραγματικά να επισκεφθεί κανείς την πόλη. Κύριε Πατσίκα, αναφερόμαστε σε εκτάσεις τώρα ιδιωτών και σε πόσα στρέμματα. Για πείτε μας λίγο περισσότερα. Κοιτάξτε, αυτοί οι εικόνες που βλέπετε απλώνονται κυρίως στο νομό Ημαθίας και Πέλλας. Ναι. Δηλαδή, αν είναι ιδιωτικές εκτάσεις, σαφώς είναι ο κόπος των παραγωγών αυτά που βλέπουμε και φωτογραφίζουμε και μας φιλοξενούν και αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Ναι. Και αν τα ενώσουμε όλα μαζί, γιατί σχεδόν ενωμένα είναι, αλλά έχει και άλλες καλλιέργειες ενδιάμεσα, είναι 175.000 στρέμματα ροδακινοκαλλιέργειας. Επιτραπέζιου και βιομηχανικού. Είναι η μεγαλύτερη παραγωγή. Αν το δούμε ενιαία, είναι το μεγαλύτερο χωράφι στον κόσμο, ροδάκινο. Στον κόσμο. Ναι, το ποσοστό που διοχετεύεται στην ελληνική αγορά, φαντάζομαι, είναι πάνω από το 70%. Κοιτάξτε, ναι, σαφώς η ελληνική αγορά, ειδικά τη σεζόν, τρώει ροδάκινα μόνο ελληνικά. Ναι. Όμως είναι τόσο η μεγάλη παραγωγή και η εξαγωγική δραστηριότητα των δύο νομών που σας ανέφερα, ναι, που σχεδόν το 80% της παραγωγής είναι προς εξαγωγή. Και του νοπού ροδάκινου, αλλά και της κομπότας. Οι τιμές είναι καλές. Μιλάμε για τα πλεονεκτήματα του πρωτογενούς τομέα. Ωστόσο, στις περισσότερες περιπτώσεις, ειδικά τώρα με τις ανατιμήσεις, δυσκολεύονται η παραγωγή. Στα ροδάκινα τι κυριάρχει? Φέτος είναι μια πολύ δύσκολη χρονιά και πέρσι ήταν. Βέβαια, είχε άλλα ζητήματα πέρσι με μειωμένη παραγωγή. Όμως αυτό είχε ως αποτέλεσμα να έχει μια ικανοποιητική τιμή για τους αγρότες, όσοι κατάφεραν δηλαδή να έχουν καρπούς. Είχαν μια ικανοποιητική τιμή για τα προϊόντα τους. Φέτος πάλι έχουμε προβλήματα με τον παγετό. Όμως το πιο σημαντικό είναι οι αυξήσεις, ξέρετε, στα αγροεφόδια που θα εκτινάξουν το κόστος παραγωγής
σε αρκετά υψηλό επίπεδο. Καταλαβαίνετε, πόλεμοι, περίεργος καιρός, είναι μια χρονιά βέβαιη σε όλα τα επίπεδα. Πρόεδρε, μάλλον για τους αγρότες. Τους καρπούς των προσπαθειών εκεί και της ανθοφορίας, πότε θα τους γευτούμε πάνω κάτω, σε πόσους μήνες? Κοιτάξτε, φέτος είναι όψιμη η χρονιά. Ναι. Δηλαδή, πέρσι τέτοιο καιρό ήμασταν στο τέλος της ανθοφορίας και τώρα είμαστε στην αρχή. Από τα τέλη του Μαΐου, μέσα τέλη Μαΐου μέχρι και τα μέσα του Σεπτεμβρίου, η παραγωγή θα είναι πρώτα ο Θεός στο φούρνο στις μηχανές. Οπότε το κεντρικό μήνυμα ποιο είναι μέσα από τη συζήτηση που πραγματοποιήσαμε? Να αναδείξουμε τις ομορφιές της Ελλάδας και τα συγκριτικά πλεονεκτήματα του πρωτογενούς τομέα. Πολλά τα παραδείγματα. Είναι και ο λεγόμενος αγροτουρισμός. Δηλαδή, καταλάβατε, μέσα από μια δραστηριότητα αγροτική μπορεί να προκύψει και άλλη μια δραστηριότητα που, γιατί όχι, έχει και μια προοπτική, καθώς φαίνεται. Μάλιστα. Λοιπόν, τι να πούμε. Ένα πολύ μεγάλο μπράβο. Εδώ είμαστε να τα ξαναπούμε. Τους χαιρετισμούς από Κρήτη. Και εμείς τους φίλους μας στην Κρήτη, όλους. Πολλούς χαιρετισμούς. Να είστε καλά, κύριε Πατσίκα, να είστε καλά. Λοιπόν.